1990 είναι πάλι περίοδος διακοπών, ας πούμε Πάσχα. Η ώρα είναι μετά τις 5, διότι πάντα μετά τις 5 έβγαινες από το σπίτι ώστε να πας να κάνεις όλες τις δραστηριότητες αυτές και λες σήμερα έχει κανονιστεί ποδόσφαιρο στην Αλάνα, όπως και κάθε μέρα βέβαια. Πηγαίνεις λοιπόν στην Αλάνα για να παίξεις ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο στην Αλάνα όμως δεν είναι απλά μια αθλοπαιδεία, δεν είναι μια κατάσταση στην οποία απλά πας και παίζεις ποδόσφαιρο. Η Αλάνα έχει τους δικούς της κανόνες. Πρώτα απ' όλα στην Αλάνα υπήρχε το μαγικό, το οποίο έγραψε ιστορία, για κάποιο λόγο κάποιος του είχε εφεύρει, πιθανότατα από τους Gen X, respect, οι οποίοι για κάποιο λόγο είπαν ότι αφού γίνονται 3 corner πρέπει να είναι penalty. Το 3 corner penalty κράτησε για πάρα πολλά χρόνια στο ποδόσφαιρο της Αλάνας. Υπήρχαν δηλαδή οι περιπτώσεις που γινόταν τα 3 corner, οπότε αυτό σημαίνει ότι η μπάλα έπρεπε να στηθεί στο penalty. Αυτό για κάποιο λόγο που κανείς δεν έχει καταλάβει ποτέ, είναι ένας αστικός μύθος, αλλά είναι τόσο δυνατό και χαραγμένο το οποίο κράτησε, επικράτησε και δεν ξέρω αν και σήμερα στην Αλάνα, αν παίζεται ακόμα ποδόσφαιρο στην Αλάνα, παίζεται έτσι. Πέρα από αυτό, το πρώτο VAR που δημιουργήθηκε ποτέ ήταν πάλι εκείνη την εποχή, αλλά και πάλι μπορεί να προήλθε από τους Gen Xers. Λοιπόν, η Gen X γενιά είχε προσθέσει σε όλη την κουλτούρα του ποδοσφαίρου της Αλάνας και το VAR. Το VAR, αλλά με μια άλλη μορφή, με την αναλογική του μορφή και με τη δημοκρατική του μορφή. Γιατί? Όταν γινόταν μια φάση, κρινόταν επιτόπου, όχι από διαιτητή, αλλά από όλους μαζί, από τη μια ομάδα και από την άλλη ομάδα, οι οποίοι συμφωνούσαν ότι είναι, ξέρω εγώ, φάουλ, συμφωνούσαν ότι είναι χέρι κλπ. Ή, αναλόγως, στη σκληρότητα, επαναξεταζόταν η φάση. Δηλαδή, δεν υπήρχε ο VAR και ο βοηθός VAR όπως σήμερα, οι οποίοι ήταν ψηφιακοί, οι οποίοι είχαν τη δυνατότητα να δουν και οι οποίοι δεν αποφασίζουν. Απλά λένε ότι δεν συμφωνώ με την απόφαση σου διαιτητή, έλα να το ξαναδείς στο replay για να είσαι σίγουρος. Τότε ήταν αναλογικό το θέμα. Δηλαδή, εάν γινόταν ένα φάουλ, η διαδικασία ήταν ανάλογα με τη σκληρότητα. Που σημαίνει ότι γίνεται ένα φάουλ, εντάξει, φάουλ, πάρε την μπάλα, στυνόμαστε φάουλ. Αλλά αν ήταν ένα σκληρό φάουλ, το οποίο για κάποιο λόγο και γινόταν, ξέρω εγώ, ένα χτύπημα το οποίο πονούσε ο άλλος, αλλά και ήταν και λίγο θεατρίνος και μπορούσε να πάρει και το σφύριγμα, επανεξεταζόταν επί τόπου η φάση μέσω VAR και λέγανε «Α, εντάξει, όχι, φάουλ, όχι, εντάξει», έκλαιγε ο άλλος, ούριαζε «Όχι, εντάξει, πέναλτι». Δηλαδή αυτό μπορεί να έχει γίνει το φάουλ και εκτός περιοχής, στην άλλη μεριά, αλλά παρόλα αυτά δεν πειράζει, επειδή ήταν σκληρό, ας το κάνουμε πέναλτι. Αυτό ήταν το πρώτο VAR. Τώρα, υπήρχε για κάποιο λόγο και μια κατά συνθήκη, ας πούμε έτσι, συμφωνία και ήταν το περίφημο μπακό. Αυτό το μπακό δεν είχα καταλάβει για ποιο λόγο γινότανε. Μετά με τα χρόνια κατάλαβα ότι γινότανε ώστε να χρυσώσεις το χάπι σε αυτόν ο οποίος καθόταν τέρμα. Κανείς δεν ήθελε να κάθεται τέρμα προφανώς στο ποδόσφαιρο στην Αλάνα. Αλλά κάποιος έπρεπε να κάτσει τέρμα, οπότε του έλεγες κάτσε τέρμα αλλά μπακό. Δηλαδή τι, κάτσε τέρμα αλλά να βγαίνεις και έξω. Κάτι τελείως άσχετο με το άθλημα και για κάποιο λόγο το μπακό πάλι δεν είχα καταλάβει πώς βγαίνει, αλλά ίσως προφανώς βγαίνει από τη λέξη back, το οποίο είναι ότι παίζω και άμυνα, είμαι δηλαδή και μέσα στο παιχνίδι, δεν είμαι μόνο τέρμα, αλλά το μπακό δεν ξέρω, διορθώστε με, γράψτε στα σχόλια ό,τι νομίζετε, ακόμα δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει, τώρα που το λέω θα το ψάξω βέβαια μετά, αλλά μου κάνει και σαν γαλλικό, δηλαδή σαν μια γαλλική γειτονιά ρε παιδί μου κάνει, του Παρισιού, μπακό. Δεν ξέρω. Μήπως προήλθε από τους φίλους μας στη Γαλλία. Έπειτα, μια άλλη περίπτωση ας πούμε που χρήζει έτσι εξέτασης ήταν το φαινόμενο μικραίνει το τέρμα. Το τέρμα δεν ήταν μια εστία με την παραδοσιακή ας πούμε μορφή δοκών, οι οποίες δύο κάθετες δοκοί στήριζαν μια οριζόντια δοκό και αυτό γινόταν μια εστία. Δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Εκεί πέρα έπρεπε με ό,τι έχεις. Το τέρμα αποτελείτο είτε από πέτρες, μία πέτρα, δύο πέτρες, μετρώντας βήματα από τη μία στην άλλη, είτε από αναψυκτικά κουτάκια,
ένα κουτάκι εδώ, ένα κουτάκι εκεί, τα οποία φαινόταν από μακριά, γι' αυτό βάζαμε τα κουτάκια, είτε με κάθε άλλο πρόσφορο μέσο. Δηλαδή μπορεί να υπήρχε και τσάντα από τη μια μεριά, ενώ από την άλλη μπορεί να υπήρχε κουτάκι αναψυκτικού, ή μπορεί να υπήρχαν, ξέρω εγώ, 4-5 ξύλα από τη μια και από την άλλη μια μπάλα, άλλη, δεύτερη μπάλα. Ή μπουφάν, πολύ συχνό. Αυτά σιγά σιγά κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, για κάποιο λόγο, το πονηρό τέρμα, το οποίο ενίοτε έπαιζε και μπακό, μίκρινε την εστία. Και ξαφνικά μέσα στη διάρκεια του παιχνιδιού γύριζε στο κεφάλι ξαφνικά εκεί που είχε κουραστεί και έβλεπε το τέρμα και ήταν τόσο. Και ήταν όλο σε ένα πράγμα τόσο. Και λες. Μια άλλη κατάσταση. Προφανώς, όσοι είχαν παίξει μπάλα στην Ελλάδα το 1990 και πιο πριν αλλά και πιο μετά, εκείνη την εποχή, ξέραν πολύ καλά ότι οι θέσεις ήταν περιορισμένες. Δεν υπήρχαν θέσεις, υπήρχε απλά χώρος. Που σημαίνει τι? Ένας ήταν τέρμα, άμυνα, επίθεση. Κέντρο, κάτι πλάγια, κάτι εξάρια και κάτι τέτοιες αηδίες. Δεν υπήρχαν στην Ελλάδα. Όλοι ήθελαν προφανώς να είναι στην επίθεση, αλλά επειδή το ξεκαθάρισμα γινόταν μέσα στην ομάδα άμεσα, πώς? Πριν ξεκινήσει ο αγώνας γινόταν κάποιες προθερμάνσεις ή μια προθέρμανση, γινόταν σουτάκια, αυτό κάτι τρίπλες, έκανε ο άλλος κάτι ξέρω εγώ με την μπάλα κόλπα, οπότε ξεχώριζαν. Τώρα ένα άλλο που πρέπει να αναφερθεί είναι το γκολ, δηλαδή το γκολ είναι η πεμπτουσία του ποδοσφαίρου. Πώς όμως οριζόταν το γκολ σύμφωνα με τους κανόνες της Αλάνας? Διότι είπαμε στην Ελλάδα δεν υπήρχε εστία, δεν υπήρχε οριζόντιο δοκάρι, δεν υπήρχε κάθετο δοκάρι ώστε να χτυπήσει μπάλα και να πάει μπάλα μέσα ή έξω από την εστία. Ήταν πάλι μια έτσι περισσότερο δημοκρατική απόφαση θα έλεγα, διότι έπρεπε να κανονίσουν, να υπολογίσουν όλοι όσοι έβλεπαν το σουτ που πήγαινε προς την εστία, αν σε αυτό το ύψος, ξέρω εγώ, ο άλλος αν σήκωνε τα χέρια θα μπορούσε να πιάσει την μπάλα ή λίγο πιο πάνω. Αλλά αυτό ήταν πάντα σε μια διαδικασία διαπραγμάτευσης, γιατί κάποιοι λέγανε το πιανε ή μπήκε γκολ είναι, οι άλλοι λέγανε πολύ ψηλά. Οπότε υπήρχε έτσι μια ζήμωση ταχεία και τελικά καταλήγανε ανάλογα με τι, ανάλογα με μια διαδικασία του. Αν ήταν ξέρω εγώ 7-1 το σκορ, άντε κάνανε τα στραβά μάτια οι άλλοι και λέγανε εντάξει γκολ. Αν ήταν τσίμα 5-5 λέγανε γινόταν μάχη. Το τέρμα έμπαινε ο πιο άσχετος, ο οποίος όμως επειδή έμπαινε τέρμα ήταν και μπακό. Στην άμυνα έπαιζαν λίγο οι πιο αδύναμοι τεχνικά και οι καλοί στην επίθεση. Κέντρο δεν υπήρχε. Τώρα, ποιοι ήταν οι τύποι? Υπήρχαν συγκεκριμένοι τύποι στο ποδόσφαιρο της Ελλάδας. Υπήρχε πάντα ο καλός. Αυτός ο οποίος ήταν καλός γιατί? Απλά επειδή έξερε να κάνει τρίπλες. Πιθανότατα δεν ήταν σωματώδης, δεν ήταν αθλητικός, δεν ήταν έμπειρος, δεν ήταν να ξέρει ας πούμε να κάνει μια σωστή παλιά, αλλά ήξερε τρίπλες. Υπήρχε πάντα αυτός που είπαμε, το τέρμα, ο οποίος όμως ήταν και μπακό. Και υπήρχαν και άλλες δύο κατηγορίες μαγικές. Πρώτον, ήταν ο αδερφός του καλού, ο οποίος ήταν κάποιος ο οποίος μπορεί να ήταν σίγουρα μικρότερος αδερφός. Δεν ήταν τόσο καλός, αλλά επειδή ήταν ο αδερφός του καλού, έπαιζε και αυτός επίθεση. Ή δεν έπαιζε ποτέ τέρμα. Είχε μια προστασία. Ένας άλλος τεράστιος τύπος, ας πούμε, ποδοσφαιριστή της Αλάνας, ήταν αυτός ο οποίος ήταν πάντα εξοπλισμένος. Δηλαδή, προερχόταν από κάποια πιο εύπορη ας πούμε οικογένεια αυτός, ο οποίος πήγαινε εκεί πέρα και φόραγε όλο κάτι αθλητικά παπούτσια με καρφιά από κάτω, κάτι τάπες, κάτι καινούρια, είχε κάτι πηγονατίδες, κάτι περίεργα εδώ πέρα, κάτι καλαμίδες και κάτι αυτά, σορτσάκια, αυτά κράταγε πάντα και ένα σάντουιτς για κάποιο λόγο αυτός, ή κάτι έτρωγε πάντα, ή ένα παγουρινό, είχε ένα παγουρίνο, είχε κάποιον εξοπλισμό διαφορετικό ρε παιδί μου από τη μάζα και ο οποίος ήταν πάντα ας πούμε, δεν ήταν καλός στην μπάλα, αλλά ήταν πιο ας πούμε μια φιγούρα διαφορετική. Και βέβαια αυτός ο οποίος ήταν ο αρχηγός, ο αυτοκράτορας της Αλάνας, αυτός έχει γίνει και τον έχω κάνει και ένα short, μπορείτε να το ψάξετε στο κανάλι και να το βρείτε. Το short λέγεται ο αυτοκράτορας της Αλάνας και δείχνω εκεί ακριβώς τι έκανε αυτός ο τύπος. Ήταν απλά να φέρνει την μπάλα. Αυτός ο οποίος έφερνε την μπάλα στην Ελλάδα, με το οποίο ήταν το εργαλείο που χωρίς μπάλα δεν γινόταν να παίξεις.
έφερνε την μπάλα, ήταν ο βασιλιάς, ήταν ο αυτοκράτορας. Δεν έμπαινε σε διαδικασία προθέρμανσης να δούμε αν είναι καλός. Δεν έμπαινε σε διαδικασία κάτσε μπακό επειδή μπήκε στέρμα. Ούτε σε καμιά διαδικασία κάτσε άμυνα. Έκανε ό,τι ήθελε αυτός. Είχε την μπάλα. Οργίαζε και όργωνε το γήπεδο ανάλογα με το τι ήθελε να κάνει. Πολλές φορές καθόταν και ακίνητος και κοίταζε. Ήταν ο κάτοχος των μέσων παραγωγής. Είχε την μπάλα. Τώρα, αν υπάρχει κάτι που ξεχάσαμε, γράψτε στα σχόλια και άλλες έτσι καταστάσεις που συνέβαιναν στην Αλάνα, άλλες έτσι ειδικές περιπτώσεις συμπεριφοράς και ειδικούς κώδικες συμπεριφοράς και επικοινωνίας που υπήρχαν στην Αλάνα, αλλά πιστεύω ότι γενικά έτσι αυτά ήταν. Άντε, γεια!